Hi guys, Gibbons here, though. Okay, συνεχίζουμε το journey. No, man, που εκεί που το αφήσαμε. Got σχεδόν τελειώνουμε το chapter 3. Alright, man, nice one. Αχ. Λοιπόν, καθώς βλέπετε εσείς το τέτοιο. For a minute there, I thought I'd come to the wrong house. This place is awesome. Opa. Εδώ είσαι. Χαλάρα. Who's your dad? You mean our dad? He doesn't exactly know I'm here. Τέλεια. A little secret. Look, I just wanted to give you these. Just in case you're not doing anything tomorrow night. Kind of a big deal, playing for the national team. It's just a friendly, but who knows if I play well, I could get called up for competitive games. Άμα παίξουμε ρε φίλε θα το γαμίσω τη μάνα, θα το κερδίσω ρε φίλε. It's in the blood. Look, I appreciate this, but we got plans. Oh, okay. I just thought you might want to come along. Tell me what you think. I mean, how cool would that be? Alex Hunter giving me tips. Mm-hmm. Γαμάτα θα είναι. Απίστευτο να παίζω με τόσο άχρηστος. Okay. Oh, and for what it's worth, Real Madrid would have been lucky to have you. Σίγουρα. Ειδικά όπως παίζουμε στο LA, που μία κερδίζουμε, μία χάνουμε. Σίγουρα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Τι λες? Προπόνηση. Πάμε να την κάνουμε. Μπαμ, μπαμ, την προπόνηση δεν μπορώ να κάνω. Δύο ώρες προπόνηση. Ναι, buenos días. Jumping 62. Τι έχω μόνο 62. Τέρμα, πού είναι το τέρμα? Ωραίος. Μαλάκα πρέπει να μάθω να κάνω τα σούτ γιατί δεν μας βλέπω καλά. Ωραίος. Πάτησα δύο φορές να κάνεις ρητό ρε φίλε. Καλό. Site. Τώρα με τρελαίνεις, ε. Πάλε site. Όταν τα κάνει αυτά, δεν πειράζει, γάμα το τώρα. Δεν μπορώ ρε, αλλά όταν με τρελαίνει κάτι τέτοιο όταν τα κάνει. Κρατάει την πουτάνα την εντολή. Πού πας ρε μαλάκα, πού πας ρε καρκίνο. Ωραίος. Αχ, αμούτ. Κοντρόλ είναι αυτό βρε μαλάκα. Τι έχασα ρε μαλάκα. Κεφαλιά ρε μαλάκα κάνει εκεί πέρα. Αυτό μπράβο. Πολύ καλό, πολύ καλό. Μπράβο. Πάλι το ίδιο πράγμα, κράτησε την εντολή ρε φίλε. Το έβγαλε ρε. Τέλος πάντων, πάμε άντε. Δεν μπορώ. Παίζω δύο ώρες προπονήσεις μαλάκα. Ανεβάζουν τα attributes, δεν λέω, αλλά... Ωραία. Okay, ναι, ναι, πάμε να παίξουμε άντε. Τι κάνει ρε μαλάκα. Πάμε να παίξουμε άντε. Ή οτιδήποτε.
Τι τους έχω παίξει ρε φίλε. Hey, hey, man, you really know how to throw a fight. The studio is taking care of all of this. They deserve the credit. You're right. Yeah. Mm. Are you sure? It's just my family is mad. Man, same old song. Mm-hmm. Yeah. Nah. Well, I. I just found out I've got a half sister, which is crazy. Like, actually. Mm-hmm. She's a good kid. Tough, determined. She plays too. Nice. That doesn't sound so bad. No, it's not. Nice. It's nice. It's not. She's actually playing right now. US women's national team. USA v Germany. Friendly. She's 16. Mm-hmm. 16. On the senior team. Mm-hmm. She's the real deal. What maybe are you doing here? Ξέρω εγώ. Εννοείται πως πάμε, τι. Ναι, εννοείται. There's a pair. Wanna come? Mm-hmm. USA v Germany. Marozan, Pop, Press, Morgan, Anta. I mean. Eh? What about all this? I put in my time. Once in a generation, you get to see a superstar break out. Ali, before she scores. Ali. Aujourd'hui, αυτό είναι ιταλικό, τι έκανα. Aujourd'hui. Κάτσε πως το λέει ο Sandbox Colleagues. Aujourd'hui, les fromages de Twax και les visiteurs, après, dis-moi toutes les mots des os. Ναι, γιατί Sandbox Colleagues θρησκεία. Κάνουμε και promotion. Θα παίξουμε. Ναι ρε φίλε, θα τους γαμίσω τη μάνα ρε φίλε. Αχ, το μάλι μου. Λοιπόν, πάμε. Φοράει και το 29 ρε μαλάκα. Άντε γεια. Kim Hunter, the half-sister of the MLS newcomer, Alex Hunter. She's only 16. It's a chance for her to make an impact. A bit like Alex. 16, ah, it's a proud moment for her, and I'm sure Alex watching on. And as a youngster, I'm sure the message for the manager is... Πλάκα μου κάνεις τώρα, ρε φίλε. Winger παίζουμε, ναι ρε φίλε. Ακραίος ρε φίλε. Extreme, πώς το λένε. Καλύτερη θέση στο ποδόσφαιρο. Μπορούμε να προσπαθήσουμε να μην φάμε κανένα γκολ. Να βάλουμε αλλά να μην φάμε. Κάνε κίνηση γαμό. Όπως η βουνάς είναι αυτή ρε. Έλα. Τι είναι αυτό βρε μαλάκα. Μόρι μαλακισμένη. Έλα βρε μαλάκα, κάθε τι που κάνω ένα τάκλι να το δίνεις φάουλ. Γαμιέ το κόλλο σου καλά ρε πούστη. Εσύ, μπράβο. Hunter. Μπράβο. Τίποτα δεν ήταν αυτό, γάμο τη μάνα σου. Και αυτό το δώσω φάουλ τώρα, άμα το κάνω. Έγαμε σου. Πάμε.
Μπράβο, μπράβο. Μπράβο πουτάνα, όπα, σε γάμισα. Πού ήταν ο offside κάτω ρε μαλάκα, αφού έκανε βήμα προς τα πίσω. Πρόλαβε, πρόλαβε. Μπράβο κοριτσάρα μου. Good luck to Kim Hunter. She's going to get a lot of focus, firstly because she's just 16 and making her international debut, remember. And secondly, she's got a name to carry, hasn't she, Hunter? Hasn't she just, yeah. Yeah. This day, I'll never forget my England debut, and if you just want to make sure she doesn't make any mistakes, you tend to err on the side of caution in these early moments. Πάμε ρε Hunter. Οπα! Μία κίνηση. Έπρεπε να την κάνω σέντρα εκεί πέρα. Άλλαξε εντελώς πλευρά, εγώ έφυγα. Έλα, τουλάχιστον δεν φάγαμε κανένα άλλο γκολ. Οπα, στο 71 είμαστε, πω μαλάκα, πρέπει να βάλουμε κιόλας. Πρέπει να βάλουμε τουλάχιστον ένα ρε φίλε. Σμπρώξε ρε την πουτάνα. Πάλι φάουλ έδωσε ρε. Πάλι φάουλ έδωσε γαμώ τη μάνα του. Ωψε γάμισα. Εσύ! Όχι ρε μαλάκα, τάκλιν! Έτσι μπράβο. Γιατί τσιρίζουν μαλάκα σαν παρθένες στο κρεβάτι ρε μαλάκα. Μαλάκα! Τι έδωσε! Τι έδωσε ρε μαλάκα, δες εδώ! Έλα ρε μαλάκα! Εντάξει ρε φίλε, εντάξει! Καρκίνο στα μάτια θα μας κολλήσει η EA! Λοιπόν, από πού θα βαρέσει, κάτσε! Από εκεί! Το πέτυχα ρε μολόκολο, δεν την έβγαλα γαμό! Αφού δυο ώρες κάνει να πέσει ρε μαλάκα, δεν είδες πως έπεσε! Λοιπόν! Πάμε! Γαμιέσαι ρε πούστη, άντε γαμηθείτε ρε φίλε. Πάω να βάλω και δύο γκολ αυτό το γκολ με τη Hunter να πούμε ότι έκανε κάτι και τελείωσε. Ρε μαλάκα δεν γίνεται να το δίνει αυτό πέναλτι ρε φίλε. Η μπάλα κυλούσε και ήταν διεκδίκηση ρε φίλε. Εντάξει μας γάμισε τώρα. Είμαστε και κολόφαρδοι. Μπράβο, καλή πάσα. Η άλλη offside είναι. Ρε μαλάκα, η άλλη offside είναι. Πού να δώσω. Κάτω. Μπράβο. Καλά που ήταν δεύτερος εκεί πέρα, αλλιώς. Δεύτερη, sorry. Εντάξει ρε μαλάκα, καληνύχτα. Δεν γίνονται αυτά. Την είδα! Τι σέντρα είναι αυτή ρε μαλάκα, θα μας τρελάνει η ρε μαλάκα. Μην τις κάνεις και τόσο άχρηστες ρε φίλε, εντάξει. Δεν ήτανε. Κόρνερ έδωσε τουλάχιστον. Ένας έξω από την περιοχή δεν είναι ρε μαλάκα. Μία τέλος πάντων. Θα πάει κανείς πάνω της. Μην δώσεις φάουλ ρε μπάσταρδε.
Μπάσταρδι, γιατί διαιτητή είναι, κορίτσι. Γυναίκα τη κατά. Εσύ! Έλα ρε μάλλον. Έλα εντάξει ρε μαλάκα, εντάξει. Εντάξει, αγαμηθείτε ρε φίλε, αγαμηθείτε. Όταν δίνει τέτοια πέναλτι ρε φίλε, εντάξει. Καλά. Εντάξει. Ούτε ένα γκολ δεν μπορούσε να βάλει, τέλος πάντων. Καλά, εντάξει, μας γάμισε. Μας γάμισε τον γκολ, ναι. Όχι τέτοιο, να προχωρήσει όμως. Όπα. Πατάω το καλώδιο. Πατάω το καλώδιο, μπράβο. Αχ, Θεέ μου, Θεέ μου, τι σκατά κάνουνε γαμό την τύχη μου ρε μαλάκα. Δες εδώ, 2 ώρες να πέσει ρε μαλάκα, 2 ώρες και πέφτει, κάτω σου είπα. Καλώς πάντων, λοιπόν, πάμε. Καλώς πάντων. Δεν τον νικούσε αυτό με καμία Χριστοπαναγία, ναι, μαλάκα εντάξει ρε φίλε, όταν δίνει τέτοια πέναλτι και όταν κάνουν 2 ώρες να γυρίσουν τον κόλο τους και τα βυζιά τους, δεν ξέρω κι εγώ τι σκατά. Έλα μη στεναχωριέσαι. Μαλακισμένη συμπαίκτρες είχες. Well, at least it was only a friendly. A loss is a loss. What? Nah, nothing. You just remind me of someone. You hungry? I'm starving. All right, come on. My treat. Yeah. Okay. Αχ, να τελειώνουμε λίγο μετά τέτοια. Δεν μπορώ να κάνω να βλέπω όλη την ώρα cutscenes. Είναι πολύ κουραστικά ρε μαλάκα. Πρώτον, στα παιχνίδια βλέπω τα cutscenes. Αλλά εδώ στο τέτοιο ρε μαλάκα είναι πολύ κουραστικά ρε φίλε. Λοιπόν, κάτσε να το χαμηλώσουμε αυτό. Sorry. Listen. It was pretty weird for me when you turned up here the other day. Did you see the look on Dad's face? Kim, what are you doing here? Right? I guess his lies finally caught up with him. Got him all wrong, you know. Τώρα θα μαλώσουμε. On his family. Ever thought of asking him why? Do you know the guy? Not exactly much of a talker, is he? Things aren't always what they seem. Oh, you sound just like him. Doesn't mean I'm wrong. Τώρα θα μαλώσουνε, στάντα. Dad, I don't know where I'd be right now. I owe him everything. You would have been fine. You can play. I wasn't talking about soccer. Σε γάμισε. Καλά, στην είπε. Καλά στην είπε μαλάκα. Τσαπού έφαγες. Τελείωσε. Τελειώσαμε το τέτοιο. Το chapter 3. Πάμε για chapter 4. Boom. Let's go chapter 4 και μας μένουν το chapter 4, 5 και 6. Εντάξει. Πάμε, ελπίζω να έχει μάτς ρε φίλε. Δεν μπορώ αλλά cutscenes. Αν διαφήμιση άντε. Μαλάκα, φαντάσου ότι στο προηγούμενο journey δεν μπορούσες να κάνεις skip. Και βέβαια όντως να τα βλέπεις. Εγώ τα βλέπω επειδή και επειδή θέλω να τα δω και επειδή τα βλέπετε και εσείς στο κανάλι. Αλλά στο παλιό ρε φίλε δεν μπορούσες να κάνεις skip άμα έπεσες μόνος σου. Μόνος το μπορούσες να κάνεις αυτό. Είχε πλάκα που σκολούσαν έτσι δεν πέπε. Και κουνιού την μπλούζες. Ουοπ. Έδεσαι το. Ουοπ. This guy offers you whoop. You just have to drink it. Pop, pop, pop. Right. Arriva, arriva. Generous. Generous. So you drink the Coca-Cola. You feel refreshed. Oh, μαλάκα, 20 λεπτά και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Έχουμε χάσει. Βλέπουμε μόνο cutscenes. That's it.
cool. You got this. Yeah. You're ready. Good. Yeah, you are. Let's roll on rehearsal. Quiet on set. And action. Hey, Alex. Alex Hunter? Yeah. Forget them. They don't know anything. You're the greatest. Nah, nah. Do you want my Coke? It's okay. You can have it. Yeah, you're all right then. No one can stop. Το τραγούδι, το τραγούδι βάλε. Δεν έχει τραγούδι. Γιατί δεν έχει τραγούδι. Κάτσε να βγάλω κι εγώ νερό. Κάτσε, περίμενε, περίμενε. You got a phone? Yeah, I got a phone. Come here then. Δεν ζω στο 80, έχω κινητό. Έτσι βγάζει selfie. Κάτσε, είναι ανάποδο το κινητό. Α, όχι, η θήκη ήταν. Κάτσε λίγο. Να ανοίξω λίγο τον ελεγχό. Ωπα, κάτι πήρα πάρα μάθος. Το καλάδι του χειριστήριου, μπράβο. Εδώ είσαι και φυσέ πάνω το κεφάλι μου, τέλεια. Πες μου ότι έχει μάτσα. Ναι, κύπελο, όχρε, πούστη. Αχ, θα κλάψουν μανούλες, αχ, θα κλάψουν μανούλες. Μουσική, γιατί κόπηκε. Για μου την τσέντα μου, όπα. Yeah. Give every ounce of your being and you can achieve anything. Even what no one thought possible. Like an aging Mexican making it to his first World Cup. No. Si se puede. Si. Κάτσε, εκεί που έχω την κάμερα, μαλάκα συνειδητοποιήσω ότι είναι το τέτοιο, το rating. Δεν πειράζει, γάμα το σιγά. Θα σας λέω πόσο rating έχω, δεν ντρέπομαι από το rating. Κάτι έχει κι άλλα. Κάτσε να τα κάνω όλα. Ναι, τώρα όλα έχει όλα τα παλιά ρε φίλε. Ωραία, κάτσε. Γάματα, πάμε. Πάμε. Τι είναι αυτά! Άρχισες τώρα το κλωτσοσκούφι! Αχ ρε πούστη! Άργησα εγώ με την προσπίση ρε φίλε. Ωρε πούστη! Αντε! Ωραίος. 6,2 το rating αυτή τη στιγμή. Αχ ρε πούστη! Η κραυγή μου ρε μαλάκα. Ότι να είναι ρε φίλε. Offside. Good block, but a poor cross. Now Roman Alessandrini. Hunter. Αχ, γαμίσου. Έπρεπε να του γαμίσω τα πόδια εκεί πέρα, αλλά τέλος πάντων. Φοβάμαι για την κόκκινη ρε. Γιατί μετά coach δεν μας επιλέγει. Το είχα κάνει μια στο παλιό, μετά είχε να με επιλέξει 4 μάτσες για βασικό. Για πάμε λίγο πρέσα. Οπα! Βγήκε, είχε βγει. Κάτσε να αλλάξω λίγο πλευρά γιατί δεν μας βλέπω καλά.
instructions of the opposition there to make the interception. Μόνος του είναι. Coming on strong, looking to play their way through now. Αχ ρε, πούστη. Δεν είχε δύναμη κεφαλιά, δεν είχε δύναμη. Μπροστά σου είναι ρε φίλε και κάνεις τόση δύναμη. Στην κεφαλιά βάζεις. Εντάξει, γαμιέσαι μετά ρε φίλε. Λοιπόν. Αχ, δεν πέρασε. Ναι, ρε πούστη. Στάρισμα, λέει. Πάμε ρε φίλε, πάμε ρε φίλε. Ναι ρε πούστη, πόσο rating. Για να σας πω κιόλας. Δεν θα είναι 8. 7,8, εντάξει. Όχι ρε πούστη. Εντάξει γαμήθηκες. Στο Ζαρντές που σου είπα που ερχόταν μαλάκα σου είπα να δώσει την μπάσα και την έδωσε αλλού. Τάκλιν. Στην μπάλα βρε μαλάκα, όχι αυτόν. Τώρα πάρε κοκκίτρινη. Για κόκκινη ήταν, αλλά τέλος πάντων. Ναι ναι ρε μαλάκα, η μπάλα διεκδικήσιμη. Ήταν ναι, οπότε κόκκινη πρέπει να δώσει κανονικά. Εσύ! Φρόντισε να έκανες μαλακία εκεί πέρα. Βιαστική πάσα, βιαστική πάσα. Ωραίος. Ωου! Τι είναι αυτά βρε μαλάκα, τι είναι αυτά γαμό. Καλά που κάνουνε. Λόγω EA που κάνουν ότι είναι τάκλιν. Άντε γεια. Μπαλό μπαλά, μπαλό μπαλά. Έλα, στάριτς. Έτσι. Μπαλό μπαλά. Είδε παπ. Δίνεις μια πάσα. Δεύτερη πάσα, γκολ. Πάμε ρε πουστη, δεκάρι λογικά έχω φτάσει. Ω, 9,3. Έχω βάλει 2 γκολ, έχω μοιράσει τόσες πάσες. 9,3, όχι 10, σιγά μη σου δώσουμε 10. Μπράβο, καλά που έκανε το τάκλι τελευταία στιγμή. Άστε να βγει, άστε να βγει. Δεν πειράζει, άστε να βγει, θα το λήξει. Το λήξει, εντάξει. Έλα, Ζάρντες, πάμε. Πάμε ένα-δύο θα τους παίξουμε τώρα, δες. Έλα ρε μαλάκα, καλά τα πηγαίναμε μέχρι κάποια φάση. Έβγαινε το ένα-δύο που ήθελα. Το έχω κάνει ρε φίλε, το είχα κάνει και σε ένα gameplay αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, το career που είχα ανεβάσει δεν νόμιζα να το συνεχίσει γιατί είναι λίγο κουραστικό. Έπαιξα λίγο μόνος μου. Γι' αυτό τώρα, άμα θέλετε να συνεχίσω career, τώρα να κάνω career όχι με παίκτη αλλά με τέτοιο επειδή έχω το journey. Και κομπλέ. Έλα ρε μαλάκα στο Ζαρντές γάμο τη μάνα. Οπα. Πέρασα! Α, το γάμισα ρε φίλε! Το έλουσα, το έλουσα, το έλουσα! Έπρεπε να κάνω σούτ εκεί πέρα, το έλουσα. Το έλουσα... Το έλουσα, το κατούρισα, το γάμισα τη μάνα μαλάκα. Έλα τουλάχιστον 2-0 είναι, πάμε. Εκεί μαλάκα ήθελε ή σούτ ή απλά να αλλάξω την μπάσα από αλλού. Ναι. Τρεις. Ωραία, όλα είναι τζεζί. Πάμε, coach.
Μαλάκα πάτησα δύο φορές για να το κάνει συρτό και το έκανε το γάμι στη μάνα, το έκανε shoot. Δυνατό, στο διάλογο τη μάνα. Γιατί έβγαλε το 44 μαλάκα, εγώ με ποιον θα κάνω τώρα, είναι τα 1-2. Εντάξει, το Σάντος έβαλα, αλλά ρε φίλε με το 44 έχω καλύτερο connection. Εδώ! Εντάξει εδώ, στο hat-trick θέλει dub ρε φίλε. Στο hat-trick θέλει dub. Εδώ πέρα τα παπ. Άντε γεια. Άντε γεια. 3-0 στο κύπελλο, άντε γεια. Καληνύχτα, δεκάρι, εντάξει το είδατε. Δεν το είδατε, ήμουν εγώ, δεν πειράζει. Έλα ρε μαλάκα. Οπα. Έπρεπε να δώσεις φάουλ εκεί πέρα, sorry κιόλας. Έτσι πριν έδωσες πέναλτι με αυτό που έκανε. Σε αυτούς όταν το έκανα εγώ έδωσες πέναλτι στο προηγούμενο με την Αμερική. Έλα να μείνουμε στο δεκάρι ρε φίλε, να μείνουμε στο δεκάρι. Πέναλτι, ωραία. Κάρτα. Έτσι όπως πήρα το πριν το πέναλτι, έτσι θα βάλω. Λοιπόν, όπα. Άντε για. Έλα, 4. Μπορούσε να το βγάλει άνετα, μαλάκα δεν το έκανα πολύ χάλια. Σχετικά χάλια το έκανα μαλάκα. Έλα εντάξει το καθαρίσαμε. Τώρα έπεσε και η ψυχολογία τους μαλάκα, θα πετάνω που να είναι τις μπάλες. Άρε πούστη. Έλα λήξε το. Και ψαλίδι έπρεπε να κάνουμε τέλος πάντων. Μπράβο. Μπράβο μινάρα μου, μπράβο παιδιά μου. Κάτω κάτω. Άμα την πάρεις. Όχι ρε πούστη. Προσπάθησε. Λοιπόν πάμε. Εντάξει. Εκεί έκανα μαλακία, δεν πειράζει. Πάμε και το 1-2. Φάουλ. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε ρε πούστη, 4-0. 7. Από τα 7 σουτ που έκανα τα 4 τα μέσα. Ήταν γκολάρες. Μπράβο ρε φίλε. Μπράβο. Πεκτούρα. You should have been first rate this season. Ναι ρε φίλε, ναι ρε, ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε αν έχει κάποιο cutscene. Και κλείνουμε. Ναι. Να ωραία. Ετοιμάσου φάει, ήρθαμε. I should be getting man of the match. When the other 10 lads on my side are top class, man of the match, ήθελα να κάνω το άλλο, αλλά δεν τους πάντων, θα ήταν πολύ. Θα έπεφτε στο manager. Εννοείται.
It's just a reflection of the better squad, not a single player. Appreciate you taking the time, Alex. Nascala, bro. Brr. Κούτσε 78 79 pace. Έχω καλύτερα rating, sorry κιόλας. Άκατσι ήτανε, α ήταν informal, αλλά και για μένα δε μάτς γαμάτο. 9,8, γιατί έδωσε 9,8 match rating, αφού έκανα πολύ περισσότερο, τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Αχ ρε πούστη, λίγο θέλουμε για 78. Τέλος πάντων, πάμε. Λοιπόν, ελπίζω να μην έχει κάποιο cutscene. Λοιπόν, έχει προπόνηση, οπότε θα την κάνω τώρα. Για μετά να μπούμε κατευθείαν. Ναι. Ωραία, set pieces. Ωχ, τι μάλακι είναι αυτή. Ναι, ωραία. Πιο δυνατά, πιο δυνατά. Πάλι πιο. Και τα δύο χτύπησα, έλα ρε μαλάκι. Ωραίος. Nice. Μπάμπα μάντε. Όχρε φούλε. Φούλε. Φούλε φούλε. Oh. Το χτύπησε. Driven shot, κάτι πώς γίνεται. Ναι. Driven, driven, you know driven. Oh, god damn. Ήταν ωραίο goal. Γαμώτο. Άρα 1,5 θέλει από εκεί πέρα. Το εξωτερικό πως το κάνω ρε μαλάκα, έχω ξεχάσει. Πρώτον, πάμε να πάρουμε λίγη φορά παραπάνω. Έτσι. Α, καλό, καλό. Wow! Έτσι θα τα κάνω ρε φίλε. Όλα. Εδώ είσαι. Αχ ρε πούστη. Έλα το πιο εύκολο να το κάνω αυτό ρε φίλε. Ναι, απλά βασίσια στην μπάλα. Αλλά Ροναλντίνιο. Κάνεις αυτό το πράγμα. Και είναι μέσα. Δεν πειράζει και μπίνα είναι, ωραία. Βρήκαμε πως θα βάζουμε γκολάκια εύκολα. Τα κάθαμε θα παίρνουν τα φάουλ. Και θα τα βάζω ρε φίλε. Nice. Ωραία λοιπόν guys. Κάπου εδώ τελειώσαμε το σημερινό gameplay. Ευχαριστώ όσοι το είδατε, όσοι θα το δείτε. Αυτά. Και μέχρι την επόμενη φορά, bye bye, see ya.